Πουλακάκης Ιπποκράτης, ταξίαρχος μηχανικού επί 40ετία. Σας στέλνω το επίμαχο χειρόγραφο που μου ζητήσατε, το οποίο ανακάλυψα μετά από 70 χρόνια, εντός παρενθέσεως εν κρυπτό, στο περιθώριο του επίσημου Ευαγγελίου της Εκκλησίας του χωριού μας. Το χειρόγραφο που μας έστειλε ο Πουλακάκης ανήκει στον αείμνηστο παππού μου λέει, παππού του δηλαδή, Πουλακάκη Αθανάσιο του Μιχαήλ, ο οποίος ήταν εφημέριος καταρχάς και κατόπιν αρχιμανδρίτης. Έγαμος, επί 58 έτη διακονίας. Για να δούμε λοιπόν τι έγραψε αυτός ο παππούλης για τούτο το γένος. Πάντα υπάρχει ένας παπάς που κάτι κάνει, κάτι γράφει. Τι γράφει λοιπόν αυτός ο παππούλης? Κύκλος εισχωρίων υπογερμανών από Δούλου Νιθαβραίος Κουρούτων. Το είπα καλά? Τι λέει λοιπόν στην ενθύμηση? Θα μπορούσατε να τα διανύμετε μετά αυτά. Όχι την ώρα που μιλώ. Θερμή παράκληση. Όταν τελειώσω το περάσω. Τι λέει λοιπόν? Ιερεύ του υψίστου κατά την ημέρα του Αγίου Νικολάου μετά την λειτουργία διάβασε τα κάτωθη προς τον λαό. 1942, ημέρα Δευτέρα, 7 Δεκεμβρίου. Τα αποβράσματα του Νέρονος και των Σαρακινών με το όνομα Γερμανοί εμόλυναν και ευεβήλωσαν των ναών του Αρχαγγέλου Μιχαήλ με τα σπράξεις των. Έκλεισαν μέσα εις των ναών 77 γυναίκας, μεταξύ αυτών την πρεσβυτέρα Μαρία και κόρην Κατίνα του ιερέως Αθανασίου Πουλακάκη, επί 2 ημέρας και 1 νύχτα, χωρίς φως, χωρίς νερό και άτομο, και απαγόρευσαν εις αυτάς τας γυναίκας να εκτελέσουν την σωματική ανάγκη έξω της Εκκλησίας, αλλά μέσα στην Εκκλησία έκαμαν τα ούρατον και τα κούρατον. Εγγράφει τη 9η του μηνός Δεκεμβρίου ημέρα Τετάρτη, όπου έφυγαν. Εσκότωσαν 3 ανθρώπους, εις Πλάτανον, εις το Αποδούλου και έναν εις Λοχριά. Αυτό το χειρόγραφο, αυτό το απόσπασμα, ενθύμηση για την εισαγωγικό, για να σας αναφέρω την ψυχολογία των κατακτητών. Βεβαίως ο παππούλης αναφέρεται για αποβράσματα, πώς λέει, του Νέρονος και Σαρακινών. Οι Γερμανοί είναι ούνοι στη ράτσα τους. Και αυτό οι Έλληνες, και περνάμε στο δεύτερο σκέλος αυτής της εκδήλωσης, οι Έλληνες θα μετάσχουν στο δεύτερο παγκόσμιο πόλεμο. Ξεκίνησαν τα γνωστά, την απρόκλητη, αποκρούοντας την απρόκλητη αρχικά Ιταλική επίθεση του 40, 28 Οκτωβρίου, με εντυπωσιακές νίκες μέχρι την άνοιξη του 41. Από τη στιγμή που μπήκαν οι Γερμανοί δεν υπήρξε ούτε αντίσταση ούτε τίποτε. Ό,τι και να έκαναν δεν μπορούσαν οι Έλληνες να αντισταθούν, οι οποίοι ως σύμμαχοι των Ιταλών τον Απρίλιο του 1941 εισέβαλαν στην πατρίδα μας.
Επισημαίνω όμως εδώ ότι η αντίσταση των Ελλήνων κατά της φασιστικής Ιταλίας σε εποχή που όλες οι χώρες της Ευρώπης είχαν συχνά και εθελούσια υποταγή στον άξονα. Έχουμε την εντύπωση ότι οι χώρες της Ευρώπης στην ναζιστική προπαγάνδα αντέδρασαν. Δεν φαίνεται, αλλά άμα αναζητήσετε τα σπινάς θα δείτε ότι εθελούσια κράτη της Ευρώπης υποτάχθηκαν στον άξονα και πολύ γρήγορα, με τον έναν ή τον άλλον τρόπο και προκεκαλυμμένα. Γι' αυτό η αντίδραση της Ελλάδος χαιρετίστηκε ως νίκη των ελεύθερων λαών κατά των δυνάμεων της βίας και του ολοκληρωτισμού. Και στο στρατηγικό τομέα αυτή η νίκη των Ελλήνων απέτρεψε την επικράτηση του άξονα στο βόρειο μισό της Ανατολικής Μεσογείου και κατ' επέκταση σε τμήμα τουλάχιστον της Μέσης Ανατολής. Ενώ ήταν σε εξέλιξη οι επιχειρήσεις στο αλβανικό μέτωπο, ο Χίτλερ, ο Αδόλφος, διανυγνύοντας τις φιλικές έως τότε σχέσεις του με τον Ζόζεφ Σταλίν, είχε καταρτήσει το Δεκέμβριο του 1940 το σχέδιο Μπαρμπαρόσα, το οποίο προέβλεπε την εισβολή στη Σοβιετική Ένωση στα μέσα Μαΐου του 1941. Το σχέδιο αυτό βέβαια, το να χτυπήσουν οι Γερμανοί τη Ρωσία, αντανακλούσε την αντίληψη του ναζιστικού καθεστώτος αφενός για την εξασφάλιση ή την ανάγκη εξασφάλισης ζωτικού χώρου και φυσικά εξυπηρετούσε και τα προπαγανδιστικά συνθήματα του ναζιστικού καθεστώτος κατά του διεθνούς κομμουνισμού. Επειδή ο Χίτλερ ήξερε ότι το εγχείρημα αυτό να χτυπήσει τη Ρωσία ήταν αποφασιστικό και δύσκολο, και προκειμένου να προχωρήσει στην εφαρμογή του σχεδίου αυτού όφιλε να εξασφαλίσει τα νότα του εξουδετερώνοντας προληπτικά κάθε αιστεία απειλής στη Βαλκανική Χρυσόνησο ή στο Αιγαίο Πέλαγος. Δεν ήθελε να αφήσει ακρεμότητα ο Χίτλερ. Με το σκεφτικό αυτό, ο Χίτλερ ο ίδιος κατάρτισε την ίδια περίοδο του 40 που έκανε το σχέδιο Μπαρμπαρόσα για τη Σοβιετική Ένωση και το σχέδιο Μαρίτα για την εισβολή στην Ελλάδα, και κατά της οποίας επετέθηκε στις 6 Απριλίου του 41. Βέβαια, πέρα από την όποια αντίσταση με στένος και αποφασιστικότητα που προκάλεσε τον θαυμασμό και των ιδίων των Γερμανών, η στρατιωτική επιρροχή των στρατευμάτων εισβολής ή το έκδηλη. Οι Γερμανοί είχαν στρατό και ούτε θα περάσει ένας στρατός. Η Θεσσαλονίκη και η Αθήνα καταλήφθηκαν στις 9 και 27 Απριλίου αντίστοιχα. Τα στρατεύματα των Ελλήνων που είχαν πολεμήσει και είχαν χύσει το αίμα τους στο αλβανικό μέτωπο θα υποχωρούσαν άτακτα. Ο τότε Πρωθυπουργός, ξέρετε, ο Αλέξανδρος Βορυζής αυτοκτόνησε και ο διάδοχος του Εμμανουήλ Τσουδερός, καθώς και ο βασιλεύς Γεώργιος ο δεύτερος θα δοκιμάσουν να αντισταθούν από κοινού με τους Βρετανούς στην Κρήτη. Εκεί τελείωνε κιόλας. Εκεί στην Κρήτη θα διεξαχθεί κατά το τελευταίο δεκαήμερο του Μαΐου η τελευταία μάχη επί του ελληνικού έδαφους. Κατέβηκαν οι Γερμανοί και τα πήραν σβάρνα όλα. Τι μπορούσε να σταματήσει. Και είπαν και ο Πρωθυπουργός τότε, ο διάδοχος και ο βασιλεύς, ο Γεώργιος ο δεύτερος, να κάνουμε την τελευταία μάχη. Και έπρεπε να γίνει μάχη στην Κρήτη, γιατί όπως είπαμε και προηγουμένως, η Κρήτη έχει τη στρατηγική αυτή θέση.
σημαντική στρατηγική αξία η θέση της. Στο γεωγραφικό χάρτη, ανατολική πλευρά της Μεσογείου, ελέγχοντας τις αεροπορικές και θαλάσσιες συγκοινωνίες προς κάθε κατεύθυνση, έπρεπε να γίνει γερμανική. Τον Απρίλιο του 1941, ο υποστράτηγος Φρέμπεργκ, διοικητής της δεύτερης νεοζηλανδικής μεραρχίας, ανέλαβε την διοίκηση των βρετανικο-ελληνικών δυνάμεων στην Κρήτη. Παράλληλα, ο Χίτλερ υπέγραψε την οδηγία νούμερο 28, η οποία κωδικοποιήθηκε ως επιχείρηση Ερμής και αφορούσε την επιχείρηση κατάληψης της Κρήτης. Οι Γερμανοί πίστευαν, όπως αναφέρει χαρακτηριστικά ο διοικητής της 7ης Μεραρχίας, Αλεξιπτοντιστών στο Χίτλερ, ότι η κατάληψη της Κρήτης αποτελεί εύκολη και λαμπρή επιχείρηση που σταθεροποιεί τη γερμανική αεροπορική κυριαρχία στη Μεσόγειο και εξασφαλίζει άλλες στρατιωτικές ωφέλειες. Μπορεί όντως να είχαν πλέον εκτίματα από αυτήν την κατάληψη, αλλά δεν ήταν τόσο εύκολη όσο